Για να το κούνημα! Έλα! Αρετή! Μου λες, τα χαλιά τα πουλάτε, κάνετε και παζάρι. Πόσο? Πόσο το πουλάτε το χαλί, παιδιά? 5 ευρώ! Τέλεια! Πόσο το πουλάτε το χαλί? Το χαλί πόσο πάει? Παζάρι παίρνεις? Εντάξει, 3 και δικό μου. Θα το πάρω. Κατέβασε ένα να το δούμε πρώτα. Προχωράτε να σας δούνε λίγο και παρακάτω, παιδιά, έλα. Κατέβασε το χαλί κάτω να το δούμε αν είναι καλό. Λοιπόν, κατέβασε το χαλί κάτω. Το πόσο λέει? Το χαλί κάτω να το δούμε. Κάτω. Πόσο πάει? Πόσο? Τι 5 κατέβασε το κάτω? 3 ευρώ και έφυγε. Φύγε. Περίμενε να το στρώσουμε. Κατέβα κάτω να το ανοίξει, κοπέλα μου. Περίμενε. Για ρίξε το λίγο. Για πες μας το χαλί. Θέλω να ξέρω από ποιο σπίτι είναι. Ποια θα το κλέβει. Ποιος το κλαίει το χαλί σήμερα? Για να κάτσω λίγο πάνω να δω αν είναι καλό. Ωραίο το χαλί. Βασίλη, περίμενε λίγο. Περιμένετε. Θα μας το πουλήσετε. Ο σύλλογος είναι χρεωμένος, δεν έχουμε ένα χαλί. Άστο, πόσο το έχετε? Τι 5 που έχει τρύπες? 5 μεταχειρισμένο. Τζάμπα θα μας το δώσεις. Ναι, αλλά στο λάμποβο το πουλάγατε πιο φθηνό. Σας θυμάμαι εγώ. Δεν είναι καλής ποιότητας στο λάμποβο όμως. Εσείς ήσασταν, σας θυμάμαι. Εσείς ήσασταν. Είναι ενωμένο, πατημένο και τρυπημένο. Πόσους κόπους έχει? Δεν μου λες εσύ λες τον καφέ? Έτολε. Από πού είχες να πάρεις? Πώς σε λένε? Από τον παππού σου, από τον Παύλο, έμαθες να λες τώρα να κάνεις καφέ? Λοιπόν, για σκοθείτε τσιγάρες γιατί καλά τα λέμε εμείς, αλλά ο καιρός τρέμει, σκοθείτε, πάμε και το πρόβλημα. Έχουμε κι άλλους παρακάτω. Το χαλί πάρτε. Τσιγάνι, για πάμε σφαίρα τώρα. Φύγαμε, μαζεύτε το. Γρήγορα, τράβουμε. Jump up and down and move it all around. Shake your head to the sound. Put your hands to the ground. Take 1 step left and 1 step right. Έρχεται ο παιδικός σταθμός Ποσειδώνιο. Clap your hands once and Έρχεται ο παιδικός σταθμός Ποσειδώνιο. Ωραία. Λοιπόν, τελικά κάθε χρόνο αυτό το άγχος με την βροχή δεν το γλιτώνουμε. Για πάμε γρήγορα. a little bit of Tika, what I see. A little bit of Santa in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica. Τα μωρά